Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Είναι σήμερα Τρίτη, είναι 2 Ιουνίου. Είναι η εκπομπή Θέσεις Αντιθέσεις. Καλησπέρα Ηλία. Καλησπέρα Σπύρο, καλησπέρα σε όλους. Λοιπόν, σήμερα έχει πολύ πολιτική συζήτηση. Έτσι. Ναι. Και στην πρώτη και στη δεύτερη ενότητα της εκπομπής. Πρέπει να το παραδεχτούμε ότι μπήκαμε σε προεκλογική Μπήκαμε σε μακρά, σύντομη προεκλογική περίοδο. Λοιπόν, πάμε να καλωσορίσουμε τον κύριο Σωτήρη Βλάχο που είναι εδώ με διπλή ιδιότητα και θα επικαλεστούμε την πρώτη ιδιότητα του συντονιστή της Περιφερειακής Οργάνωσης των Δημοκρατών για να συζητήσουμε τις πολιτικές εξελίξεις και βεβαίως θα συζητήσουμε και θέματα στον απόϊχο ενός πολύ σημαντικού συνεδρίου στο οποίο ο κύριος Βλάχος ήταν ο συντονιστής που είχε διοργανώσει πριν από λίγους μήνες η Περιφέρεια Ιωνίων Ίσων. Πάμε να ξεκινήσουμε με τα πολιτικά. Κύριε Βλάχο, πώς τα βλέπετε τα πράγματα? Καταρχήν ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε για την ανταπόκριση. Τι να τα βλέπω. Να ρωτήσω εσάς που είσαστε παρακολουθείτε περισσότερο, η κατάσταση είναι τελείως ρευστή. Τελείως ρευστή. Και δεν μπορεί κανείς να προβλέψει τίποτα ακόμα. Ναι. Μπορούν να γίνουν κάποιες προβλέψεις. Δηλαδή, μία πρόβλεψη που μπορεί να γίνει έτσι και θα έλεγα με μεγάλη ακρίβεια είναι ότι θα έχουμε κυβέρνηση τουλάχιστον σε αυτές τις εκλογές όποτε και αν γίνουν. Ακριβώς. Αυτό είναι έτσι. Από ό,τι δείχνουν τα πράγματα. Από ό,τι δείχνουν τα πράγματα. Είναι βέβαιο. Τουλάχιστον αυτοδύναμη κυβέρνηση σίγουρο. Επιτρέψτε μου να έχω λίγο διαφορετική ιδέα. Ξέρετε, είναι πάρα πολύ νωρίς για να βγάλουμε τέτοια συμπεράσματα στην έννοια το πώς θα διαμορφωθεί το εκλογικό σώμα και πώς θα αντιδράσει ο κόσμος. Έτσι. Θέλω να το πω και εγώ. Στην πολιτική αυτό το 7μηνο, εάν πάμε σε κανονικές εκλογές, που φαίνεται ότι μάλλον θα πάμε. Έτσι φαίνεται. Εκεί θα πάμε. Λοιπόν, είναι πολύ μεγάλος χρόνος. Βέβαια, λέω με αυτά τα δεδομένα και έτσι με αυτά τα δεδομένα δεν αποτυπώνονται. Αν γινόταν σήμερα οι εκλογές, θα είχαμε δεύτερη κάλπη. Αν όμως σήμερα ήταν ένα μήνα πριν από την Προεδρία, για παράδειγμα, της Ελλάδος στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν νομίζω ότι θα μπαίναν τα διλήμματα σε αυτό το έργο. Εγώ το λέω ότι στην πρόθεση ψήφου και χθες και σήμερα στη δημοσκόπηση της ΠΑΛΣ, η Νέα Δημοκρατία έχει 25,5 μονάδες, έτσι, 25,5% για να φτάσει στο 37-36. Είναι πολύ δύσκολο. Είναι... Και με το δεδομένο ότι μάλλον θα γίνει και κόμμα Σαμαρά που κάτι θα κόψει. Ναι, έτσι φαίνεται, αλλά να το κρατήσουμε αυτό. Ναι, δεν είναι σίγουρο, αλλά... Πάντως, στον χώρο αυτό που λέμε της κεντροαριστεράς, βλέπουμε τεκτονικές αλλαγές, που όμως, δεν ξέρω, τον τρίτο, τον αντικειμενικό παρατηρητή, δεν ξέρω αν τον πείθουν, αν είναι πιστικές. Όχι. Δηλαδή είναι τόσο κατακαιρματισμένοι όπου... Βέβαια υπάρχει μια εξέλιξη, αν το παρακολουθήσετε, κάποια σβήνουνε. ΣΥΡΙΖΑ, παραδείγματι. Ναι. Έχει πάει στο 0,6-1% κάπου εκεί. Η Νέα Αριστερά το ίδιο. Δηλαδή σιγά σιγά σβήνουνε. Βέβαια αυτός που ωφελείται έτσι που το βλέπω μάλλον είναι ο Τσίπρας, ο Ελλάς. Ο οποίος Τσίπρας όμως ήταν αρχηγός... Έχει τα μείον του. Έχει πολλά μείον. Ναι, αυτό λέω. Και αυτοί που όσοι έφυγαν, έγινε η διάσπαση Νέα Αριστερά με τον ΣΥΡΙΖΑ, μετά μία ακόμα διάσπαση και τώρα φεύγουν από τα κόμματα για να πάνε στο κόμμα που έχει ιδρύσει, που είναι προσωποπαγές κόμμα, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν μια ένωση συνιστοσών κτλ. Εδώ είναι ένα προσωποπαγές κόμμα. Έτσι. Αυτό είναι ένα πρόβλημα, διότι και κάποιος το έπεσε δημόσια. Ότι ωραία, είναι ένα κόμμα. Πού είναι τα όργανα του. Να ξέρουμε ποιοι. Άρα είναι ο Τσίπρας και το γραφείο τύπου ουσιαστικά μέχρι σήμερα, τίποτα άλλο. Και το Ινστιτούτο του. Η ομάδα του. Ναι, αλλά εντάξει, άρα ο Τσίπρας. Εδώ τώρα υπάρχει ένα μεγάλο δίλημμα στο πώς θα κρίνουμε τις εξελίξεις στην αριστερά και, δηλαδή, και αφορά και εσάς, γιατί ας πούμε είστε ένα κόμμα
το οποίο σταθερά πολεμάει από το δικό του μετερίζει στον αριστερό χώρο. Η αριστερά ψάχνει για τον ηγεμόνα της πάντα. Δηλαδή χρειάζεται ένα άνθρωπο ο οποίος θα την καθοδηγεί και οι υπόλοιποι κάνουν τις ομάδες και ακολουθούν, ή έχει προχωρήσει, έχει εξυγχρονιστεί η σκέψη της αριστεράς και μπαίνετε σε μια διαδικασία διεκδίκησης του ιδεολογικού σας χώρου, του πολιτικού σας χώρου, του κοινωνικού σας ρόλου, για παράδειγμα. Γιατί από τον κύριο Τσίπρα δεν έχουμε ακούσει τίποτε. Αντίθετα από εσάς, που είστε κι εσείς μια κατ' ουσία διάσπαση του τότε ΣΥΡΙΖΑ, έτσι. Αν το βάλουμε... Εμείς δεν διασπαστήκαμε, μας διώξανε. Ναι, τέλος πάντων. Ναι. Και αυτό ήταν πολύ ωραίο, είπε σήμερα ο Κασελάκης, που τον έβλεπα σε μια συνέντευξη. Εγώ, λέει, επειδή στο ΣΥΡΙΖΑ υπήρχαν και σωστοί άνθρωποι και αυτά, εγώ τους καλώ να έρθουν με τον εκλεγμένο πρόεδρό τους. Ναι, σωστό. Γιατί αυτός είχε εκλεγεί πρόεδρος. Τέλος πάντων, κοιτάξτε, εντάξει, πολιτικά μιλώντας τώρα, πάντα στην Ελλάδα θέλεις, πέρα από τα ιδεολογικά και αυτά, θέλεις και μια φιγούρα μπροστά. Έτσι θέλει ο ελληνικός λαός, το έχουμε δει πολλές φορές. Άρα πρέπει να έχεις κάποιον που να εκφράζει. Εγώ λέω ότι πρέπει να έχεις το ιδεολογικό σου πρότασμα. Υπάρχει όμως μια ειδοποιώς, δεν θέλω να σας διακόψω, μια ειδοποιώς διαφορά. Να υπάρχει μια φιγούρα όπως υπήρχαν στο παρελθόν και στην αριστερά και ο Κύρκος και ο Φλωράκης, που ήταν σημεία αναφοράς, ή ο Ανδρέας Παπανδρέου στον χώρο της κεντροαριστεράς, όμως εξέφραζαν μια πολιτική θέση για την αλλαγή, για την κοινωνία, τους στόχους, την ελπίδα. Εδώ τι έχουμε? Έχουμε μια φιγούρα που λέμε να ενωθούμε όλοι, να βρούμε έναν να ενωθούμε όλοι για να χάσει ο Μητσοτάκης. Κοιτάξτε, αυτό πρέπει, εγώ θέλω να είμαι, παρόλο που δεν στηρίζω τον Ελλάς, πρέπει να του δώσουμε λίγο χρόνο. Έκαμε τη διακήρυξή του πριν από μια εβδομάδα, δεν ξέρω. Μπορεί να χρειαστεί λίγο χρόνο. Μπορούμε να περιμένουμε λίγο να δούμε τι θέλει να πει. Προφανώς. Διότι αυτό για μένα σε ένα κόμμα δύο είναι τα βασικά. Πρώτον, τι λέει για τον κόσμο, και δεύτερον, ποιους έχει μαζί του για να τα εφαρμόσει. Διότι με έναν άνθρωπο ή και με ένα πολύ μικρό επιτελείο δεν αλλάζουν τα πράγματα. Ναι, έχει μαζί του, τουλάχιστον από αυτούς, όσους και όσες, ξέρω εγώ, αλληλοβρίζονταν, σε εισαγωγικά το βρίζονταν. Έτσι δεν είναι? Ναι, και εντάξει, και δεν είναι, πώς να το πω, στελέχη πρώτης γραμμής σε επίπεδο, δηλαδή αυτοί όλοι που βλέπω. Δύσκολα τους φαντάζομαι υπουργούς παραγωγικούς. Μπορεί να είναι πολύ σωστοί άνθρωποι, αλλά εντάξει, και για να είσαι πολιτικός θέλει να έχεις και λίγο πολιτική εμπειρία. Ναι, η ουσία όμως είναι, μια και έχουμε την ευκαιρία και μιλάμε και για τους δημοκράτες. Ξέρετε, εγώ λέω από την πρώτη στιγμή ότι η εμφάνιση Τσίπρα, όπως το διαχειρίστηκε από το ηθάκι, από την παρουσίαση του βιβλίου του, τη διακήρυξη αυτή που έκανε στο Θησίο, τέλος πάντων, που εμφάνισε το νέο του κόμμα. Ξέρετε τι είπα? Ότι αντιγράφει τον Κασελάκη, τον πρόεδρό σας. Δηλαδή, ο κύριος Κασελάκης, όταν ήταν υποψήφιος για το ΣΥΡΙΖΑ, το οποίο εμένα με είχε γοητεύσει η αλλαγή νοοτροπίας στην επικοινωνία. Δηλαδή, ήταν πιο άμεση, πιο σύγχρονη κτλ. Σε σχέση με αυτό το ξύλινο λόγο που άκουγα από το ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, βλέπουμε ένα επιτελείο του κυρίου Τσίπρα, το οποίο κάνει αυτό που κατηγορούσαν τον Κασελάκη. Και είναι κάτι άλλο το οποίο είναι πιο ενδιαφέρον. Τα λίγα που έχει πει επί της ουσίας ο κ. Τσίπρας είναι αντιγραφή αυτών που λέει ο Κασελάκης από εδώ και ένα χρόνο, 1,5. Για μια πιο λογική διακυβέρνηση, για μια κυβέρνηση με αποτελέσματα που θα είναι φιλική για τον πολίτη και αυτά. Εντάξει, να πω και κάτι. Εγώ δεν τα βλέπω μονοπλευρά.
Αυτά τα πράγματα είναι σωστά. Όποιος και να τα εφαρμόσει, αν γίνουν, θα είναι καλό για όλους. Ναι, σωστό. Ξέρετε πάντως, αν κάνει και ηλεκτρονική διακυβέρνηση, δηλαδή ακόμα και αυτό το σύστημα που έχετε βάλει εσείς στη δικιά σας οργάνωση, όπου μιλάτε, ανταλλάσσετε, ψηφίζετε ηλεκτρονικά κτλ. Αν και ο κύριος Τσίπρας αμετέλθει σε αυτό το σύστημα, τότε θα είναι δύο κόμματα δίδυμα. Ναι, οι δημοκράτες έχουν οργανώσει. Ο κύριος Τσίπρας τουλάχιστον μέχρι τώρα δεν έχει οργανώσει. Θα φτιαχτούν κάποια στιγμή. Δεν μπορεί να κάνει αλλιώς δεν θα έχει κόμμα. Διότι κακά τα ψέματα, ωραία τα επιτελεία. Άμα θέλεις να πας σε εκλογές, αν δεν έχεις οργανώσεις σε κάθε νομό, για να μην πω σε κάθε χωριό έναν άνθρωπο, δεν έχεις αποτελέσματα. Το ξέρουμε αυτό, έτσι λειτουργεί η Ελλάδα. Ναι. Μπορεί να μην είναι πολύ σωστό, αλλά αυτός είναι ο τρόπος λειτουργίας, αλλά και αλλάζει πολύ αργά. Αλλά ξέρετε, εμένα όχι με ενοχλεί, αλλά με προβληματίζει το γεγονός ότι βιώνουμε μια περίοδο ρευστότητας με τεράστια προβλήματα για την μικρομεσαία τάξη που κάποτε ήταν η ραχοκοκαλιά και της οικονομίας και της κοινωνίας. Και τουλάχιστον η πλειοψηφία των κομμάτων δεν μιλάει για την πλειοψηφία του ελληνικού λαού. Εκεί συμφωνώ μαζί σας. Καταρχήν, συμφωνώ απόλυτα, η ραχοκοκαλιά της Ελλάδας είναι οι μικρομεσαίοι. Δεν λέω μεσαία τάξη, οι μικρομεσαίοι. Οι μικρομεσαίοι επιχειρηματίες, μικροεπιχειρηματίες. Αυτή είναι η ραχοκοκαλιά της Ελλάδας. Ναι. Και αν χάσεις αυτούς, έχεις χάσει την ταυτότητά σου. Έτσι. Δηλαδή, άμα ζορίσουν τα πράγματα, σε ποιους θα στραφείς? Στο μεγάλο κεφάλαιο που θα τα πάρει και θα φύγει? Μάλιστα. Και τώρα αυτό που λέτε, παρακολουθούσα σε μια αποστροφή του κυρίου Τσίπρα σε μια συνέντευξή του που λέει ότι θα έπρεπε η κυβέρνηση ή θα το κάνει αν ο ίδιος είναι πρωθυπουργός να μαζέψει αυτούς 10, 20, 30 που έχουν την πλειοψηφία των χρημάτων και θα τους πει για καθίστε, εδώ δεν έχουμε σχολεία, εδώ δεν έχουμε νοσοκομεία, δεν έχουμε υγεία. Μα έτσι μαζεύουν τα χρήματα. Έχει πει και κάτι άλλο. Έχει πει και κάτι που προσπαθούν να το σβήσουν τώρα. Την έννοια του πατριωτικού φόρου. Δηλαδή ότι καταβάλλεται φόρο υπέρ της πατρίδος, το οποίο δεν έχει καταλάβει κανένας. Προσπαθούν να το εξηγήσουν. Να μιλήσουμε λίγο σοβαρά. Οι φόροι πρέπει να είναι θεσμοθετημένοι. Δεν μπορεί να γίνονται υπομορφή ελεημοσύνης. Ρε παιδιά, εσείς έχετε πολλά, δώστε και λίγα, ας πούμε. Αυτά γινόνταν στο παρελθόν. Κάποτε γινόνταν και τώρα γίνεται. Παιδιά, υπάρχει όμως ένα άλλο θέμα. Η Καλιφόρνια, που είναι πέμπτη οικονομία στον κόσμο, συζητάνε να βάλουν εφάπαξ φόρο στους δισεκατομμυρίουχους. Ένα φόρο. 1-2% μέσα σε μια πενταετία. Και υπάρχει ο φόβος ότι θα τους φύγουν. Βέβαια. Δεν γίνεται αυτό. Θα πρέπει να φορολογήσεις τους μεγάλους, αλλά με τέτοιο τρόπο που να μην σου φύγουν κιόλας τελείως. Γιατί τους έχεις ανάγκη μέχρι έναν βαθμό. Τώρα, αν κάποιοι τα θέλουν όλα δικά τους, ας πάνε στο καλό. Ναι, ξέρετε, την ιστορία με το να φορολογηθούν οι πλούσιοι, εμένα μου κάνει οικονομικά να το δούμε. Δηλαδή, να το βάλουμε σταθερά. Φόρους πληρώνουν και πληρώνουν τους ανώτερους φόρους, λέει το κράτος. Άμα έχεις πάνω από 100.000 εισόδημα, πληρώνεις το 60-70% του εισόδηματος. Τόσο πληρώνουν οι μεγάλες εταιρείες. Εκεί έχω μια διαφορά. Ναι, όχι, θα σας εξηγήσω τώρα. Απλώς οι μεγάλες εταιρείες έχουν τις δυνατότητες, οι υπερπλούσιοι, έχουν τη δυνατότητα να φοροαποφύγουν. Αυτό θέλω να πω. Είναι το νομικό πλαίσιο. Είναι το νομικό πλαίσιο. Διότι, περίμενα να πω και κάτι, ας πούμε, εγώ μιλάω πάντα απλοϊκά. Λέει το Σύνταγμα ότι όλοι οι Έλληνες πρέπει να συνεισφέρουν ανάλογα με τις δυνάμεις τους στο κόστος του κράτους. Εγώ λέω λοιπόν το εξής. Εγώ έχω ένα περίσσευμα και το κάνω μια οικοδομή και την νοικιάζω και με φορολογεί με 25%. Εσείς που το ίδιο περίσσευμα το βάνετε σε μετοχές, φορολογήστε από το κέρδος των μετοχών με 5%. Αυτό δεν είναι ίση συνεισφορά. Σωστό. Γιατί να μην είναι εγώ, η δική μου άποψη για το φορολογικό σύστημα είναι όλα σου τα έσοδα μαζί, μια ωραία φορολογική κλίμακα,
Όλα μαζί και φορολογείσαι με βάση αυτό. Δεν μπορεί να έχει άλλη φορολογία αν είναι από ακίνητα, άλλη αν είναι από μετοχές, άλλη αν είναι από τη δουλειά σου και αυτά. Ναι. Αυτά είναι τα παραθυράκια. Είναι για να μπορούμε να παίζουμε. Ναι. Και το δεύτερο που θα ήθελα να πω, το λέγε και ένας δάσκαλός μου, μηχανικός συνάδελφος παλιός, ότι η Ελλάδα για να πάει μπροστά ήθελε ένα φορολογικό σύστημα με συνταγματική ισχύ. Να μην μπορεί να το αλλάζει, όχι όταν αλλάζει υπουργός, ούτε όταν αλλάζει η κυβέρνηση. Η κυβέρνηση, ναι. Για να μπορεί και ο επιχειρηματίας να ξέρει ότι εγώ αυτές τις υποχρεώσεις έχω και όχι σήμερα έχω αυτές και αύριο μου λένε α, έχεις άλλες. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ πάντως, μια και κάνουμε όλη αυτή τη συζήτηση και το ενδιαφέρον, όπως είδατε, είναι πάνω στο τι γίνεται στην κεντροαριστερά. Τη δεξιά κεντροδεξιά την έχουμε αφήσει, δεν ασχολείται κανένας. Είναι στην επικεντρία. Εγώ θέλω να μου πείτε πραγματικά, σαν κόμμα, για σας τι είναι αυτή η αριστερά. Αυτό που λένε όλοι αριστερά, κεντροαριστερά, αριστερά. Θα πω αυτό που λέει ο Κασελάκης. Ότι αριστερά για μας, αριστερό μάλλον για μας, είναι ότι βοηθάει τον κόσμο, τον μη πλούσιο, να ζει καλύτερα. Μάλιστα. Αυτό είναι αριστερό και είναι και ο ορισμός του προοδευτικού. Λοιπόν, έχουμε... για να καταλαβαίνουμε ποιο είναι το στίγμα του κάθε κόμματος. Και το άλλο το οποίο λέει είναι ότι επιτέλους η Ελλάδα πρέπει να γίνει μια χώρα που να κυβερνάται με τη λογική και όχι με ιδεολογήματα. Που τα έχουμε πληρώσει πολύ ακριβά. Κάτι που δυστυχώς είναι ακριβώς το αντίθετο. Κυβερνάτε με ιδεολογήματα και όχι με τη λογική. Και η λογική έχει χαθεί. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, έχουμε λίγα λεπτά να αφήσουμε λίγο την πολιτική κουβέντα. Στο πολύ ενδιαφέρον κομμάτι. Ναι, στον απόϊχο αυτού του αναπτυξιακού συνεδρίου που έγινε πριν από λίγους μήνες, του Αναπτυξιακού Συνεδρίου της Περιφέρειας Ιωνίων Ίσων. Τα πορίσματα, συμπεράσματα... Λοιπόν, τα πορίσματα, καταρχήν, κάποια στιγμή θα βγει και τα πρακτικά, που είναι από μαγνητοφώνηση, ό,τι είπαν όλοι. Αλλά τα συμπεράσματα βασίζονται στο τελευταίο στρογγυλό τραπέζι που είχα εγώ. Δεν ήμουν συντονιστής του συνεδρίου, είχα το συντονισμό του τελευταίου τραπεζιού, όπου εκεί, πέρα από τους εισηγητές, ακουστήκανε και μίλησε και ο κόσμος από κάτω. Ξεκινώντας από τον Περιφερειάρχη που έκανε μια παρέμβαση, το Δήμαρχο Βόρειας Κέρκυρας, τον Γιώργο Μαζιμάρη και πολλοί άλλοι. Και για μένα είναι σοβαρό. Τώρα, δεν ξέρω πόσο χρόνο έχουμε. Εγώ να σας πω τι βλέπω τώρα, γιατί δεν τα έχουμε τελειώσει. Το πρώτο είναι ότι το πρώτο πολιτικό μήνυμα είναι ότι η νησιωτικότητα δεν μπορεί να αντιμετωπίσετε με εργαλεία που ισχύουν για τον υπηρετικό χώρο. Διότι είναι τελείως διαφορετική. Και μάλιστα, και αυτό είναι ντροπή για την Ελλάδα διαχρονικά, ότι ενώ η Ευρωπαϊκή Ένωση αναγνωρίζει τη μειονεκτικότητα που δημιουργεί η νησιωτικότητα και έχει προβλέψει στις συνθήκες γι' αυτό, και οι Ισπανοί το μεταχειριστήκανε για τις Αζόρες και οι Πορτογάλοι για τη Μαδέρα και τα Κανάρια και πήρανε πολλά λεφτά. Εγώ έχω πάει στη Μαδέρα και είναι εντυπωσιακό το τι, γιατί ρώτησα. Είχαμε πάει με μια επίσημη αποστολή και ρώτησα τον Περιφερειάρχη. Γιατί είδα κάτι πράγματα, κάτι έργα, ένα δρόμο να διασχίζει αυτοκινητόδρομο σε όλο το νησί. Και του λέω, μου λέει, αυτά είναι λεφτά από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εμείς δεν καταφέραμε να ζητήσουμε, που έχουμε 4 νησιωτικές περιφέρειες, Ιόνιο, Βόρειο και Νότιο Αιγαίο και Κρήτη. Και την Κρήτη. Σωστό. Καμία διαφορά. Και 4.000 νησιά. Πέρα από αυτό. Μα είναι όταν λέμε 4 νησιωτικές περιφέρειες, θα περιλαμβάνουν πραγματική πολυνησία. Εμείς είμαστε πραγματική πολυνησία. Έχουμε 2 αρχιπελάγια. Το Αιγαίο και το Ιόνιο. Λοιπόν, το ένα που βγαίνει λοιπόν είναι αυτό. Χρειαζόμαστε ένα διαφορετικό πλαίσιο χρηματοδότησης. Πρέπει να αλλάξει και η κατανομή των πόρων γενικότερα, των ΚΑΠ και γενικότερα όλων των πόρων. Διότι μέχρι τώρα τι γίνεται. Το Υπουργείο που κάνει την κατανομή εσωτερικών τα μοιράζει με τον απογεγραμμένο πληθυσμό. Και δεν παίρνει καθόλου υπόψη του τον πλούτο που παράγεται. Όχι, εγώ το πάω αλλού. Τον πραγματικό πληθυσμό που έχει το καλοκαίρι. Ναι, και ούτε καν το μέσο όρο να πεις ότι έχεις
100.000 η Κέρκυρα και το καλοκαίρι έχει 160. Αυτός ο πληθυσμός αντιστοιχεί σε ανάγκες υποδομών. Αυτό ήθελα να πω. Και τελικά καταλήγεις. Για 8 μήνες. Όχι, εδώ είναι. Να σας το πω ως μηχανικός. Υπάρχει ένα άλλο θέμα. Κάποιες υποδομές δεν μπορεί να σχεδιαστούν. Πρέπει να σχεδιάζονται με τον πληθυσμό εχμής. Όταν κάνεις ένα αποχετευτικό, αν το κάνεις με μικρότερο πληθυσμό από τον πληθυσμό εχμής, όταν είναι ο πληθυσμός εχμής, τι θα τα κάνεις τα λίμματα? Θα έχεις αποθήκη να τα φυλάς για να τα κατανείμεις στον χώρο. Άρα δεν φτάνουν τα λεφτά. Δηλαδή, ή σχεδιάζεις ένα σωστό έργο για τον πληθυσμό εχμής, αλλά τότε με τα λεφτά που έχεις δεν μπορεί να το κάνεις και τραβάει σε μάκρος, ή σχεδιάζεις ένα έργο που είναι μικρότερο, φτάνουν τα λεφτά, αλλά δεν δουλεύει. Σωστό. Λοιπόν, άρα χρειάζεται άλλος αλγόριθμος κατανομής που να παίρνει υπόψη, πέρα από την νησιωτικότητα που είναι ένα μείον, να παίρνει υπόψη, και αυτό δεν είναι μόνο για τα νησιά, είναι για την άλλη Ελλάδα και για όλο, για την στερεά Ελλάδα, και όπου έχεις πολύ και για τα ορεινές περιοχές. Ναι, όταν έχεις πολύ τουρισμό, δεν μπορείς να λες, μα εδώ έχετε 400 κατοίκους και θα πάρετε 10.000. Όταν επί 3 μήνες το χρόνο οι 400 γίνονται 800. Μάλιστα. Που εμείς δεν είμαστε επί 3 μήνες, όπως σωστά είπε ο Ηλίας, είμαστε επί 8 μήνες. Ξέρω, τώρα είναι μεγάλη. Αλλά σας λέω, δεν είναι καν αυτός ο μέσος όρος. Δηλαδή να πεις, ωραία, 8 μήνες, είχες 1 εκατομμύριο, διαδίδουμε, είναι πόσους έχεις τον Ιούλιο ή τον Αύγουστο. Διότι τα έργα σου πρέπει να είναι για αυτό τον κόσμο. Ακριβώς, στην κορύφωση. Λοιπόν, αυτά είναι τα 2 συμπεράσματα. Το τρίτο, το πιο σημαντικό, είναι ότι αν η Ελλάδα, αν δεν γίνει αποκέντρωση στην Ελλάδα, αν η τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου και δεύτερου βαθμού δεν μπορέσει να απαλλαγεί από τον ασφικτικό εναγκαλισμό του κράτους, δεν μπορούμε να πάμε μπροστά. Μάλιστα. Και αυτό πρέπει να πω, γιατί εγώ το παρακολουθώ. Οι μόνοι 2 που το έχουν θέσει είναι ο Γερουλάνος στο Πασόκ, που το έχει επαναλάβει πολλές φορές, μόνο με αποκέντρωση λιτώνει η Ελλάδα, και ο Κασελάκης, ο οποίος τώρα έχει αρχίσει και το εφαρμόζει και σε επίπεδο εσωτερικό του κόμματος. Κατάργησε αυτό όλα τα ενδιάμεσα όργανα. Για να έρθουμε και στην πρώτη συζήτηση, αυτά που είναι θέματα ουσίας και ουσιαστικά που διαμορφώνουν την αυριανή χώρα, αυτά δεν συζητούνται, αλλά συζητείται ο Ηλίας αν θα πάει με τον Ρίκο, ο Ρίκος θα πάει με τον Ηλία, ποιος πήγε με ποιον. Πάντως και αυτό θέλω να πω κάτι, ότι έτσι διακρίνω εγώ και τους αυτοδιοικητικούς που έχουν συνείδηση της αποστολής τους. Είναι αυτοί οι οποίοι ασχέτως κόμματος φωνάζουν για περισσότερη αποκέντρωση και αυτοδιοίκηση. Διότι, να πω και κάτι άλλο, εγώ θα μιλήσω και λίγο λαϊκά. Έρχεται ένας υπουργός εδώ, σε οποιοδήποτε νομό. Του λένε: έχουμε αυτό το πρόβλημα, έχουμε εκείνο, θέλουμε τόσα, γι' αυτό, τόσα, γι' αυτό, τόσα, γι' αυτό. Και του λέει ναι, διότι με το σύστημα που υπάρχει, ξέρει που δεν πρόκειται να ετοιμαστούν για να τα πάρουν, άρα έχει πει το ναι, αλλά τα λεφτά δεν πρόκειται να τα δώσει. Γιατί δεν μπορούν να τα ζητήσουν. Έχουμε απτές αποδείξεις εδώ. Ακόμα έρχονται τα 2 εκατομμύρια για τη λειψιδρία εδώ και 2 χρόνια που είχε υποσχεθεί ο κ. Σκυλακάκης. Της πρώτης κατανομής για τις αποκαταστάσεις. Για τις αποκαταστάσεις τώρα θα μπουν στην Κία. Όχι, πες ότι έρχονται. Κάποτε, επειδή το έχω περάσει αυτά, κάποτε είχα πει ότι το ελληνικό κράτος, και τότε ήταν λιγότερο συγκεντρωτικά όταν ήμουν εγώ στα αυτά, είναι σαν να σου βάλουν ένα ωραίο πιάτο φαΐ μπροστά σου και σου λένε: να, έχεις φάει. Σου δένουν τα χέρια από πίσω και σου λένε: φάε. Ναι, πώς θα φας. Έτσι, ακριβώς. Λοιπόν, θα περιμένουμε, άρα θα εκδοθούν τα συμπεράσματα. Ναι, δεν ξέρω σε πόσο, αλλά βγαίνουν. Τα συμπεράσματα θα βγουν σχετικά γρήγορα. Ναι. Τα πλήρη πρακτικά, επειδή είναι πολύ μεγάλα, μπορεί να λύσουν. Ωραία. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Βλάχο. Εγώ σας ευχαριστώ για την κουβέντα. Σας ευχαριστώ. Πάντα είναι καλή κουβέντα μεταξύ μας. Θέσεις, αντιθέσεις, ενότητα δεύτερη. Ηλία. Και συνεχίζουμε σταθερά πολιτικά. Πολιτικά θα μιλήσουμε. Τι θες, θα μιλήσουμε. Θα μιλήσουμε πολιτικά. Λοιπόν, θα μιλήσουμε πολιτικά γιατί καλησπερίζουμε τον κύριο Κώστα Παυλίδη, τον πρώην βουλευτή, για να συζητήσουμε για όλες αυτές τις εξελίξεις. Καλησπέρα, κύριε Παυλίδη. Καλησπέρα και στους δυο σας και στους τηλεθεατές και τις τηλεθεατρίες. Σας περίμενα σε πιο ευχάριστο, έτσι, τουλάχιστον look. Γιατί μια χαρά είναι. Λόγω μαύρου εννοείται. Ναι. Όχι, εγώ συμφωνώ με το μαύρο ως παουκτζής. Συμφωνώ.
Εσύ συμφωνείς με το Μαύρο γιατί σε κόβει, άστα αυτά. Λοιπόν, διαβάζω εδώ την δημοσκόπηση της Pulse, απόψινή. Βάζω και το γυαλί γιατί, εντάξει. Πρόθεση ψήφου, 25,5 η Νέα Δημοκρατία. Διαφορά 12 μονάδες από την Ελλάς του Τσίπρα. Με το Πασόκ να δίνει μάχη για την τρίτη θέση. Δηλαδή έχουμε 25,5, Ελλάς 13,5%, 10 το Πασόκ, 9,5 η Ελπίδα για τη Δημοκρατία, 6 το Κουκουέ, 5,5 η Ελληνική Λύση, 4,5 Πλεύση Ελευθερίας και Φωνή Λογικής 3%. Οκτακομματική Βουλή, Ναι. Εντάξει. Για πείτε μας. Κοιτάξτε, νομίζω παρότι είναι μια στατική εικόνα της σημερινής πραγματικότητας, δείχνει αυτό που έχουμε πολλές φορές κουβεντιάσει και μεταξύ μας, την τάση ρευστοποίησης του πολιτικού σκηνικού που ακόμα δεν έχει κατασταλάξει. Και νομίζω θα συνεχίσει αυτή η τάση για αρκετό καιρό ακόμα, μέχρι να αρχίσουν πλέον να αποκτούν πιο σταθερά γιωμένα χαρακτηριστικά αυτές οι δημοσκοπήσεις. Νομίζω ότι και η κοινωνία βρίσκεται σε μια τέτοια ανακατάταξη, όλο το πολιτικό σκηνικό βρίσκεται σε μια τέτοια ανακατάταξη, ο κατακαιρματισμός της αντιπολίτευσης επιτείνει μια τέτοια διαδικασία και νομίζω ότι σε αυτή την κατάσταση η παρουσία του κόμματος του Αλέξη του Τσίπρα, η Ελληνική Αριστερή Συμπαράταξη, έρχεται κατά τη γνώμη μου αυτό το κενό με μια προοπτική ελπίδας να προσπαθήσει να το καλύψει. Όλα δεν είναι δεδομένα προφανώς. Όταν λέτε θα προσπαθήσει να το καλύψει, να ισχυροποιήσει την παρουσία του στον προεδρικό χώρο ως ο βασικός πολιτικός αντίπαλος πρώτον του Κυριάκου Ματσουτάκη, με προοπτική δηλαδή νίκης πολιτικής ανατροπής, και δεύτερον και ο άνθρωπος που έχει τα χαρακτηριστικά να μπορέσει να συνενώσει τον ευρύτερο προοδευτικό χώρο. Είναι νομίζω 12 αυτά τα δύο χαρακτηριστικά είναι αδιαφυσβήτητα πάντως. Ναι, αλλά ενώ στα πρόσφατα έχει 7 ήττες. Κοιτάξτε τώρα, το ποιες είναι οι ήττες και πώς χαρακτηρίζουν τις ήττες είναι μια μεγάλη κουβέντα. Αν έχει ήττες, ποιες είναι οι ήττες που έχει ακριβώς? Εκλογικές αναμετρήσεις ήτανε. Το 19, εθνικές εκλογές, πρώτες, δεύτερες, το 23, ευρωεκλογές. Ναι, 7 δεν είναι τέλος πάντων, αλλά ανεξάρτητα από αυτό, 5. νομίζω ότι και το γεγονός ότι σήμερα μιλάμε πλέον και όταν μιλάμε και για μια ήττα του 32% το 19, δεν τη λες και πολύ εύκολα ήττα. Ωραία. Η Νέα Δημοκρατία μετά από 7 χρόνια είναι 13 μονάδες μπροστά. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει, γιατί έχουμε μια ηλικία όλοι μας. Μετά από 7 χρόνια διακυβέρνησης είναι 13 μονάδες μπροστά. Αυτό δεν έχει να κάνει, κοιτάξτε, αυτό δεν έχει κάνει κυρίαρχα με την αντοχή της Νέας Δημοκρατίας. Κυρίαρχα έχει να κάνει με το γεγονός ότι δεν έχει μια πιστική λύση πολιτικής εκπροσώπησης, αντιπροσώπευσης της κοινωνικής πλειοψηφίας ο προεδρικός χώρος. Πάντα είχε αυτό το κενό τα τελευταία χρόνια. Η αντιπολίτευση έπασχε και νομίζω ότι αυτό το κενό κυρίως έρχεται να καλύψει η παρουσία της Ελληνικής Αριστερής Συμπαράταξης. Όμως και μόνο το γεγονός ότι στα πρώτα βήματα δείχνει ότι αρχίζει να σταθεροποιείται ισχυρά στη δεύτερη θέση ο Αλέξης Τσίπρας, δείχνει και μια συγκεκριμένη κατάσταση. Από εκεί και πέρα είναι κάτι που οφείλει να αποδειχτεί. Έχουμε ένα ρευστό πολιτικό περιβάλλον. Νομίζω ότι η προεκλογική περίοδος θα είναι παρατεταμένη. Δεν νομίζω θα είναι σε βάθος διμήνου και τριμήνου. Θα πάει κατά τη γνώμη μου πολύ και πιο μακριά από τη ΔΕΘ. Και με αυτή την έννοια νομίζω ότι θα κατασταλάξουν όλα τα πολιτικά χαρακτηριστικά, θα βγουν τα πολιτικά προγράμματα. Έχουμε το κόμμα της κυρίας Καριστιανού, το οποίο οφείλει να καταθέσει ένα πολιτικό πρόγραμμα γενικότερα. Όπως και συμφωνώ, αυτό θα έλεγα και τώρα. Γιατί δεν έχουμε δει τίποτε. Κοιτάξτε, νομίζω ότι ήδη σε πολλές ομιλίες έχει τοποθετηθεί. Έχουμε δει, απλώς δεν έχετε πει ακόμα. Όχι, σε πολλές τοποθετήσεις του, είτε σε φόρουμ, είτε σε διάφορα φόρα, είτε σε συνεντεύξεις, έχει δώσει αρκετά στίγματα του προφίλ του προγράμματος. Δεν έχει δώσει, με συγχωρείτε. Εγώ παρακολούθησα στο φόρουμ των Δελφών, αν δεν κάνω λάθος, το λέω με επιφύλαξη, και μάλιστα μια αποστροφή που λέει είναι δυνατόν, πρέπει ο Πρωθυπουργός να μαζέψει τους έχοντες, αυτούς τους 10-15 που έχουν
όλα τα χρήματα στη χώρα και να τους πει εδώ δεν έχουμε νοσοκομεία, δεν έχουμε σχολεία. Χτίστε μας, ας πούμε. Μα έτσι θα πάει. Κοιτάξτε. Νομίζω έχει δηλώσει και ο ίδιος ο Αλέξης Τσίπρας ότι το πρόγραμμα το πιο εύκολο θα ήταν να γίνει μέσα σε όρους γραφείου μέσα σε μια εβδομάδα. Ήδη οι περισσότερες διεργασίες έχουν ολοκληρωθεί από το Ινστιτούτο και από διάφορα επιτελεία τεχνοκρατών και πολιτικών στελεχών του κόμματος. Όμως φιλοδοξούμε τουλάχιστον μέσα στην θερινή περίοδο να γίνει μια ευρύτερη δημόσια διαβούλευση συζητώντας τις θέσεις του προγράμματος, ώστε αυτό το πρόγραμμα να πάρει χαρακτηριστικά ενός συμμετοχικού πολιτικού προγράμματος. Συζητώντας ποιοι, αφού δεν έχετε κομματικά όργανα, θα γίνουν κομματικά σε αυτή τη διαμόρφωση, για παράδειγμα, εσείς έχετε πει μια κουβέντα. Κοιτάξτε, δεν θα συζητήσουμε μεταξύ μας καταρχήν. Θα συζητήσουμε την κοινωνία. Δεν θα κουβεντιάσουμε μεταξύ μας το πρόγραμμα. Το Ινστιτούτο κάτι φτιάχνει, μου λέτε. Το Ινστιτούτο είπατε ότι κάτι έχει φτιάξει, έτσι, δεν ξέρουμε τι έχει φτιάξει. Όχι, έχει πολλές εργασίες. Έχει κάνει κάποιο πρόγραμμα, ένα προγραμματικό πλαίσιο. Ήδη και στις παρουσιάσεις της Ιθάκης, κατά καιρούς επιμέρους αποσπασματικές προτάσεις έχουν υπάρξει. Σε ειδικές του ομιλίες, σε συνεντεύξεις και σε φόρα υπήρξαν αποσπασματικές παρουσιάσεις του προγράμματος. Όμως ολοκληρωμένο το πρόγραμμα φιλοδοξούμε να το παρουσιάσουμε το Σεπτέμβρη, μετά από ένα κύκλο ευρύτερης δημόσιας συμμετοχικής κοινωνικής διαβούλευσης, ώστε να είναι και ένα πρόγραμμα στο οποίο θα το εμποτίσουμε και με την κριτική και τις θέσεις της προτάσεις της κοινωνίας. Έπρεπε να προηγηθεί η διαβούλευση. Δηλαδή το πρόγραμμα είναι του Τσίπρα ή του κόμματος. Είναι ένα προσχέδιο. Κοιτάξτε, θα είναι ένα προσχέδιο πολιτικού προγράμματος, το οποίο θα κουβεντιαστεί και να κατατεθεί πλέον επίσημα και ως πολιτικό πρόγραμμα του κόμματος. Να ρωτήσω, άρα νομίζουμε ότι όλη αυτή η θερινή περίοδος θα με ποιους θα κουβεντιαστεί. Στην Κέρκυρα έχουμε αποδείξει και στο παρελθόν και ως κυβέρνηση ότι η άποψή μας και για την ανάπτυξη και για την πολιτική εφαρμογή των προτάσεων οφείλει να είναι πρώτα και κύρια συμμετοχική. Έτσι έγιναν και τα αναπτυξιακά συνέδρια, αν θυμάστε καλά, σε όλη την Ελλάδα το 2017 και το 2018. Έτσι φιλοδοξούμε να γίνει και σήμερα. Μου λέτε, έτσι. Ναι, έτσι φιλοδοξούμε να γίνει και σήμερα. Δεν άρα το πρόγραμμα του Ελλάς, πώς λέγεται, της Ελλάς. Της Ελλάς, ναι. Της Ελληνική Αριστερή Συμπαράταξη. Της Ελλάς, έτσι. Θα έρθει στις επιτροπές του ΣΥΡΙΖΑ, οι οποίοι άλλαξαν το πουκάμισο. Όχι. Στις επιτροπές της Ελλάς. Εφιολογήματα θα βρεθούμε με παραγωγούς φορείς. Θα κουβεντιάσουμε με μελητήρια. Κύριε Παυλίδη, ποιοι, πρώην ΣΥΡΙΖΑ δεν είστε? Όχι, δεν είμαστε πρώην ΣΥΡΙΖΑ. Υπάρχουν άνθρωποι από το ΣΥΡΙΖΑ που ήρθαν στο νέο χώρο, υπάρχουν άνθρωποι ανένταχτοι στον χώρο των προοδευτικών δυνάμεων, υπάρχουν άνθρωποι από την οικολογία, υπάρχουν άνθρωποι από την δημοκρατία. Η αντίληψη ότι το νέο κόμμα του Τσίπρα είναι ο πρώην ΣΥΡΙΖΑ, νομίζω υποτιμά. Όχι, είναι ο πρώην ΣΥΡΙΖΑ, το πρώην ΝΑΡ, Νέα Αριστερά. Κάνετε πολύ μεγάλο λάθος. Πιστέψτε με, κάνετε πολύ μεγάλο λάθος. Προφανώς, εγώ θα κάνω το λάθος. Και θα το διαπιστώσετε και πολύ γρήγορα και στις ευρύτερες δημόσιες παρουσιάσεις που θα κάνουμε και εκδηλώσεις. Ερώτημα. Θα γίνουν κομματικές οργανώσεις? Κοιτάξτε, επειδή δεν θα μπούμε σε μια διαδικασία εσωστρέφειας σε όλη αυτή την παρτωμένη προεκλογική περίοδο, θα υπάρξει ένας οργανωτικός σκελετός, μια οργανωτική δομή, η οποία όμως θα είναι σχετικά χαλαρή, δηλαδή θα υπάρξουν επιτροπές πολιτικές αναπεριοχή, ανανομό, αναπεριφέρεια, οι οποίες όμως επίσημα θα βαφτιστούν τέτοιες μετά το συνέδριο που σημαίνει σε μετεκλογικό στάδιο. Τώρα προεκλογικά θα υπάρξουν μέσα από μετά θα γίνει μετά τις εκλογές το συνέδριο. Σαφέστατα. Νομίζω ότι τώρα δεν υπάρχει χρόνος ούτε για οφαλοσκοπήσεις ούτε για εσωστρέφειες. Κάθε περιοχή, όπως και στην Κέρκυρα, φιλοδοξούμε. Καινούριο κόμμα λέτε για εσωστρέφεια τώρα. Κοιτάξτε. Ναι, εσωστρέφεια με την έννοια του να κλείσουμε τις διαδικασίες εσωτερικά. Ενώ και στην Κέρκυρα θα υπάρξουν συναντήσεις μελών όπου θα εκλέξουν εκπροσώπους, επιτροπές, τμήματα επικοινωνίας, γραφεία τύπου. Θα υπάρξει αυτή η οργανωτική δομή, όμως δεν είναι μια οργανωτική δομή που θα περάσει μέσα από ένα συνέδριο και από πανελλαδικές διαδικασίες. Αυτές έπονται των εκλογών. Νομίζω τώρα θα τις ορίσει ουσιαστικά ο κύριος Τσίπρας αυτές τις επιτροπές. Θα οριστούν. Όχι, για ποιο λόγο να τις ορίζει ο κ. Άρα θα γίνουν εκλογές. Θα υπάρξουν αυτοοργανωτικές διαδικασίες. Δηλαδή στην Κέρκυρα, για παράδειγμα, θα βρεθούν και θα υπάρξει συνάντηση των μελών με την κατάσταση των εγγραφών. Κομιτείες, κομισάροι,
Μην κάνετε δίκη προθέσεων. Δεν κάνουμε. Θα γίνουν συναντήσεις μελών, πολιτικές εκδηλώσεις, πολιτικές συναντήσεις με παραγωγικούς φορείς και σε συναντήσεις αυτές, τις εσωκομματικές, θα γίνουν και διαδικασίες εκλογής και ανάδειξης οργάνων. Αλλά τα όργανα αυτά, σας λέω και πάλι, θα είναι όργανα κυρίαρχα που θα συνταχθούν στην πολιτική μάχη των εκλογών. Η μάχη της οργανωτικής δομής και των καταστατικών διαδικασιών θα έπεται. Θα υπάρξει προφανώς ένας κανονισμός διοντολογίας, κάποιες βασικές δομές, αλλά κυρίαρχα η αγωνία μας σε αυτή τη φάση δεν είναι η οργανωτική δόμηση του κόμματος, αλλά κυρίαρχα η πολιτική επαφή με την κοινωνία. Αυτό δεν έπρεπε να είναι? Όχι. Δεν σκεφτόμαστε ένα κόμμα πυραμιδικού χαρακτήρα με κομματικές πεφωτισμένες ηγεσίες. Θέλουμε από τα κάτω να ξεκινήσουμε. Ούτως ή άλλως έτσι δεν πάει. Όχι από τα κάτω. Με συγχωρείτε. Δεν είναι από τα κάτω. Ποια από κάτω? Από πάνω είναι σε εσάς. Όχι, δεν είναι από κάτω. Μην τον μπερδεύουμε τώρα. Γιατί το κουράζετε? Πιστέψτε με ότι σε όλη την Ελλάδα υπάρχουν επιτροπές αυτοοργάνωσης. Μα σας εξηγώ, σε όλη την Ελλάδα υπάρχουν επιτροπές αυτοοργάνωσης από τα κάτω, κινήματα πολιτών που έχουν φτιαχτεί στην Κέρκυρα αντίστοιχα, που φτιάχτηκαν από τα κάτω. Δεν ορίστηκαν από τα πάνω και δεν έχουμε καμία αντίληψη να οριστούν από τα πάνω. Είναι διαδικασίες από τα κάτω. Θα δείτε και τέτοιες αντίστοιχες διαδικασίες το αμέσως επόμενο διάστημα και μέσα στον Ιούνιο και στην Κέρκυρα, όπου θα είναι μια διαδικασία από τα κάτω. Σαφέστατα θα είναι μια διαδικασία από τα κάτω. Αυτές είναι διαδικασίες, με συγχωρείτε, που απέχουν πόρο από την συναντήληψη λειτουργίας ενός αριστερού κόμματος. Και δημοκρατικού. Γιατί, δεν καταλαβαίνω, η αμεσοδημοκρατία δεν είναι στοιχείο ενός αριστερού κόμματος? Είναι η δημοκρατία του ενός, του αρχηγού. Μα σας λέω από τα κάτω και μου λέτε του ενός. Θέλετε να πείτε αυτό που θέλετε να πείτε ή θέλετε να... Ωραία, να το δούμε, όχι, να το δούμε. Εγώ. Σας εξηγώ λοιπόν να τα δούμε, κύριε Παυλίδη, δεν... Προφανώς όλα θα αποδειχθούν, αλλά από τα κάτω, σας λέω και πάλι, με τρόπο αυτοοργάνωσης, θα λειτουργήσουν διαδικασίες ανάδειξης και επιτροπών, πολιτικών επιτροπών αναπεριοχή, δεν ξέρω πώς θα ονοματιστούν, και συντονιστών και τμήματων επικοινωνίας. Απλά να φέρω ένα παράδειγμα. Εσείς εδώ, εσείς, όχι εσείς προσωπικά, η οργάνωση, μπορεί να λέει για το θέμα ξέρω εγώ, της γεωπολιτικής θέσης της Κέρκυρας να έχει μια συγκεκριμένη άποψη. Αυτή η άποψη θα είναι ταυτισμένη με την άποψη που θα έχει η κεντρική διοίκηση του κόμματος στην Αθήνα. Είναι πια. Οφείλουμε να υπάρχει, οφείλουμε έτσι κι αλλιώς, και νομίζω αυτό είναι πολύ βασικό και το έχουμε βιώσει και το προηγούμενο διάστημα και θεωρώ ότι το έχουμε καταφέρει ως συλλογικός χώρος, εννοώ και το πρώην ΣΥΡΙΖΑ και όλες αυτές τις πολυδιασπάσεις που προέκυψαν από το ΣΥΡΙΖΑ, να μπορούμε πλέον οι περιφερειακές πολιτικές αντιλήψεις και θέσεις να εκπροσωπούνται και στα γενικότερα πολιτικά ντοκουμέντα του κόμματος. Με αυτή την έννοια νομίζω ότι θα υπάρχει μια ισχυρή περιφερειακή παρουσία. Στις εκλογές θα πάτε χωρίς αυτά τα τεκμήρια. Άρα σε αυτή τη φάση νομίζω υπάρχει ένα υλικό και μια εμπειρία και ένα υλικό καταγεγραμμένο, στο οποίο δεν θα υπάρξει τίποτα που παρθενογέννηση. Πού είναι αυτό? Γιατί πολιτικές... το ψάχνω, πραγματικά ψάχνω να το βρω το υλικό, κύριε Παυλίδη. Ψάχνω να βρω, δηλαδή εγώ θέλω να δω θετικά και με όσο το καλύτερα δυνατό μάτι την κίνησή σας, έτσι. Και ψάχνω θα να δείτε βρω... ένα πολιτικό πρόγραμμα, θα δείτε κοστολογημένες παρουσιάσεις. Αυτό σας εξηγώ τώρα, ότι όλη η θερινή περίοδος θα είναι μια περίοδος επαφής με την κοινωνία, περιοδιών ανά την Ελλάδα, των στελεχών και των ανθρώπων που έχουν δουλέψει στις εξειδικευμένες επιτροπές, και αυτό θα είναι μια δημόσια διαβούλευση αυτού του πολιτικού προγράμματος. Είναι κάτι που θα το δείτε πολύ σύντομα. Εδώ στην Κέρκυρα που έχετε την επιτροπή τώρα θα δημιουργηθεί από μέλη που φύγαν από το ΣΥΡΙΖΑ. Μέλη που φύγαν από τη Νέα Αριστερά και έρχονται σε εσάς. Σας εξητάρει να λέτε ανένταχτους, έτσι, ανένταχτους, ξέρω εγώ, οικολόγους, ξέρω εγώ, δεν ξέρω τι άλλο. Και μου λέτε ότι μέσα στο καλοκαίρι θα έχετε διαμορφώσει ένα τοπικό πρόγραμμα το οποίο θα το εισηγηθείτε ή τέλος πάντων θα το θέσετε υπόψη μιας επιτροπής η οποία δεν υπάρχει στην Αθήνα για να καθορίσετε ένα πρόγραμμα το οποίο θα πάμε σε εκλογές που μπορεί να γίνουν τον Οκτώβριο. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ για την αγωνία που εκφράζετε, κύριε Βαλάρη, της οργανωτικής και πολιτικής μας ανάταξης. Όχι, εμένα με ενδιαφέρει. Κάνετε λάθος. Θα φροντίσουμε να την καλύψουμε. Μπορείτε να... Έλεγα, κύριε Παυλίδη, στην προηγούμενη είχαμε μια συζήτηση με τον κύριο Βλάχο και λέω αυτό που βλέπω είναι ότι αντιγράφει ο κύριος Τσίπρας στον κύριο Κασελάκη. Έτσι. Τώρα με την αυτοοργάνωση που παίζετε, αν βάλετε και λίγο ηλεκτρονική ψηφοφορία, νομίζω ότι θα έχετε ταυτοποιηθεί.
Και θα έχετε ταυτιστεί. Όμως ψάχνω τις ιδέες. Τις ιδέες ψάχνω. Για ποιο λόγο. Έτσι. Όχι γιατί πρέπει να ρίξουμε το Μητσοτάκη. Για ποιο λόγο θα πρέπει να. Επειδή δεν μιλάω για εμφιολογήματα και επειδή κατανοώ την ανάγκη να υπάρχουν στις ευρύτερες πολιτικές θέσεις στοιχεία τοπικότητας, σας εξηγώ ότι ο μόνος πολιτικός χώρος μέχρι σήμερα, ο οποίος γύρισε όλη την Ελλάδα με περιφερειακά αναπτυξιακά συνέδρια και διαβουλεύτηκε με επιμελητήρια, αυτοδιοίκηση, παραγωγικούς φορείς, εργατικά σωματεία, δήμους, κοινότητες, τα πάντα, ήταν η προηγούμενη κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, του 15-19. Και μάλιστα όλα αυτά τα οποία κουβέντιασε, έθεσε σαν βάση, ήταν και ζητήματα τα οποία και χρηματοδοτήθηκαν και με αυτά προχωράμε μέχρι σήμερα. Ό,τι δηλαδή υλοποιείται στην Κέρκυρα σε γενικότερο επίπεδο αναπτυξιακό είναι τα αποτελέσματα του συνεδρίου του 17. Δεν έχουν έρθει κάτι άλλο ιδιαίτερο. Κύριε Παυλίδη, ξέρετε όμως τι λέτε. Ξέρετε, μιλάτε σε έναν καθρέφτη και δεν βλέπετε το είδωλο. Εάν για αυτά που είστε περήφανοι, σήμερα έχετε στείλει το κόμμα που έφτιαξε αυτά, τα οποία εσείς περηφανεύεστε, έτσι. Ανεξάρτητα τι λένε οι υπόλοιποι. Αλλά εσείς το νιώθετε ότι είναι υπερήφανη η πολιτική σας. Έτσι. Το στείλατε στο 1%. Τι θέλετε να καταλάβει ο κόσμος σε αυτό? Κύριε Βαλάρη, είναι άλλο ζήτημα η πολιτική εκτίμηση ενός πολυκερματισμού του χώρου και είναι άλλο ζήτημα τα πολιτικά αποτελέσματα που παρήγαγε. Σε αυτό το πολυκερματισμό, λοιπόν, σε αυτό το 1-2-3% του ΣΥΡΙΖΑ που χτιμάτε ή στο 0,5% της Νέας Αριστεράς ή στο 13% του Τσίπρα, ανεξαρτήτως αυτού του πολυκερματισμού του προοδευτικού χώρου, τα πολιτικά αποτελέσματα δεν πάβουν να υπάρχουν. Η έξοδος από τα μνημόνια, η ρύθμιση του χρέους. Όλα αυτά δεν πάβουν να υπάρχουν. Ναι, τον πολυκερματισμό, η συμφωνία των Πρεσπών, τον εξώθησε, τον δημιούργησε ο κύριος Τσίπρας με την αποχώρησή του. Επειδή μιλάμε πολύ για τον κατακαιρματισμό της αριστεράς, το οποίο έχει υπάρξει και αυτό είναι μια νέα προσπάθεια του Τσίπρα, αυτά τα ζητήματα του παρελθόντος να τους γυρίσουμε την πλάτη και να δούμε μπροστά και να κοιτάμε πολλαπλασιαστικά τα πράγματα. Αλλά από τη μία μιλάμε για τον κατακαιρματισμό, ενώ από την άλλη βλέπουμε μια κυβέρνηση που έχει αντοχές, που κρατάει συνοχές. Σε ποια βάση, κύριε Βαλάρη, σε ποια βάση? Στην ξεφτύλα της Ευρωπαϊκής Εισαγγελίας, ότι έχουμε γίνει ρόμπα πολιτικά, εθνικά στην Ευρώπη, στο γεγονός ότι βγαίνει ο αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας και λέει χρωστάμε μισό δισεκατομμύριο, δεν θα το πάρετε ποτέ, θα συνεχίσει να αυξάνεται το χρέος μας, αυτή τη συνοχή την πολιτική ζηλεύουμε και επιδιώκουμε? Για να ξέρω τι συζητάμε δηλαδή σήμερα. Για το γεγονός ότι βγαίνει ο Συνήγορος του Πολίτη και μιλάει για βασανιστήρια στην αστυνομία και εμείς κοιτάμε κλέφτηκα αλλού. Για αυτά τα ζητήματα, για αυτή την πολιτική συνοχή θα μιλήσουμε? Για την ακρίβεια? Γιατί ακριβώς? Για τα 800 εκατομμύρια κέρδη το πρώτο τρίμηνο των δηληστηρίων? Ο κύριος Τσίπρας στο Ζάπιο, δεν ξέρω πού ήταν, στο Θησίο, γιατί δεν αναφέρθηκε σε αυτά? Σε αυτά που λέτε που είναι πολύ σωστά, γιατί δεν αναφέρθηκε? Εντάξει, νομίζω λειτουργείται σε μια κατάσταση τι έκανε και τι είπε και τι δεν είπε. Νομίζω κυρίαρχα. Πώς δεν έπρεπε να το πει? Τη διακήρυξη του κόμματός του έκανε. Ακούστε. Σε αυτά που είναι ο πυλώνας. Μίλησε ξεκάθαρα για θέσεις μιας αντιπολιτευτικής τακτικής που οφείλει να ακολουθήσει. Ήταν μια επιλογή κυρίαρχα να υπάρξει ένα ποσοστό στην ομιλία του κριτική στην κυβέρνηση και ένα μεγαλύτερο ποσοστό παρουσίας του νέου κόμματος. Ήταν μια κοινωνική πολιτική, μια πολιτική αντίληψη. Αλλά ανεξάρτητα από αυτό, η πραγματικότητα, και σας λέω, αν αυτή η πολιτική συνοχή αυτών των σκανδάλων, αυτή τη διαφθοράς, της μεγαλύτερης πολιτικής διαφθοράς και σκανδαλολογίας. Εδώ βλέπετε ότι η εισαγγελία, είμαστε μία εβδομάδα και προσπαθούμε να καταλάβουμε τι έχει γίνει με αυτές τις εισαγγελικές παραγγελίες της Ευρωπαϊκής Εισαγγελίας, οι οποίες έχουν ανατραπεί όλες και φτάνουμε στο σημείο να συγκρίνουμε με την άλλη υπόθεση Νοβάρτης που πήγε άπατη, ας πούμε, ενώ είχε επενδυθεί τόση πολιτικός λόγος για σκάνδαλα κτλ. Δεν σας καταλαβαίνω. Κανείς δεν αμφισβήτησε το σκάνδαλο της Νοβάρτης. Κανείς δεν αμφισβήτησε τα 150.000 διευθύνματα του κ. Άδωνη. Αμφισβήτησαν όμως. Ξέρετε ποια είναι η διαφορά? Μα οι ψευδομάρτυρες πάνε στη φυλακή. Στην Νοβάρτης επενδύσατε στην πολιτική δίωξη και δεν κοιτάξατε, για παράδειγμα, να μαζέψετε τα λεφτά που είχαν μοιραστεί στους από κάτω. Στον ΟΠΕΚΕΠΕ πάλι το ίδιο έγινε και άσχετα αν ανετράπει όλο το ίδιο, αλλά τουλάχιστον εδώ πέρα κάθε 3 και λίγο διαβάζουμε ότι μαζεύουν
τον κόσμο που έχει φάει τα λεφτά και τα επιστρέφουν. Έτσι. Και μου μιλάτε για, για μια πολιτική. Ωραία, γελάστε εσείς. Εγώ όμως. Ειλικρινά με εκπλήσετε. Σας εκπλήσει, με εκπλήσει εμένα να ακούω τέτοια. Τα 3 μεγάλα σκάνδαλα. Ο ΠΚΠ. Το ΠΚΠ είναι σκάνδαλο. Σαφέστατα είναι σκάνδαλο. Δεν είναι σκάνδαλο γιατί βλέπω ότι έχει ανατραπεί όλη η ιστορία αυτή. Δεν είναι σκάνδαλο ΠΚΠ. Δεν είναι σκάνδαλο ΠΚΠ. Τι ακριβώς είναι, δηλαδή, δεν κατάλαβα. Αμφισβητείται και από κάποιον. Όχι, δεν αμφισβητούμε το ότι προφανώς κάποιοι επιτίδη τρώγανε λεπτά. Αυτό δεν αμφισβητείται. Αλλά αυτό είναι επίπεδο ποινικής δίωξης, όχι σκάνδαλο πολιτικό. Όταν οι εμπλεκόμενοι βασικοί μάρτυρες κατηγορούμενοι λένε ότι είχαμε ενημερώσει το Μαξίμου στις υποκλοπές, στις υποκλοπές 1, στον ΟΠΚΠ 2. Και εσείς μου λέτε τώρα ότι. Εγώ είδα ότι ζητήθηκε η άρση ασυλίας 13 βουλευτών και 2 υπουργών της κυβέρνησης. 11 βουλευτών και 2 υπουργών. Έτσι. Και ξαφνικά βγαίνει το πόρισμα και είναι όλοι αθώοι. Και τελείωσε το πανηγύρι. Άρα λοιπόν. Τι. 5 υπάλληλοι. Πού είναι το πολιτικό σκάνδαλο, λέω. 5 υπάλληλοι κάνουν πάρτι. Άρα υπάρχει σκάνδαλο στον ΟΠΚΠ ότι κάποιοι έφαγαν χρήματα, και αυτοί που έφαγαν τα χρήματα είναι στις φυλακές. Σωστά, πολύ καλά. Γι' αυτό άλλαξε και 7 προέδρους ο κύριος Μητσοτάκης. Γιατί πήγε τόσο καλά ο ΠΚΠ, άλλαξε 3 υπουργούς και 7 προέδρους. Δεν τους στέλνετε εσείς. Όχι, λέω γι' αυτό ακριβώς, επειδή δεν υπήρχε σκάνδαλο στον ΠΚΠ, παρά κάποιοι. Εγώ δεν έχω ακούσει τίποτε να λέτε, ας πούμε. Γι' αυτό είδα να φεύγουν 3 υπουργοί και 5 πρόεδροι του ΠΚΠ. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο. Τώρα, αν συζητάτε ειλικρινά αυτή την κατάσταση. Καλά, και εσείς παθαίνω αμηχανία λόγω πληθώρας αντιρρήσεων. Παθαίνω μηχανία λόγω πληθώρας αντιρρήσεων. Αν αμφισβητούμε αυτή την κατάσταση. Αλλά τέλος πάντων, όλοι εδώ μας θα αγγιθούν. Πάντως η κοινωνία πάντως, επειδή αγαπάτε πολύ τις στατιστικές και τις δημοσκοπήσεις, στα ποιοτικά στοιχεία αναφέρει ότι 70% αυτή η κυβέρνηση είναι η μεγαλύτερη κυβέρνηση διαφοράς και διαπλοκής στην Ελλάδα. Δεν το λέω εγώ, ούτε το λέει. Να το δείτε τώρα που ανατρέπονται αυτά, ξέρετε. Όχι, εγώ λέω τα στατιστικά δεδομένα. Τα ποιοτικά χαρακτηριστικά λέω εγώ, δεν λέω κάτι άλλο. Ναι, και εμείς αυτά διαβάζουμε πάντα. Οκ, αυτό λέω. Ναι. Παρά τα αυτά όμως είναι 13 μονάδες μπροστά. Προφανέστατα. Έχουμε ακόμα δρόμο. Στο εναρτήριο λάκτισμα είμαστε. Μέχρι τον τερματισμό έχουμε δρόμο ακόμα. Θα τρέξουμε πολύ όλοι. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Παυλίδη. Σας ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Λοιπόν, Ηλία. Ξέρεις να πω μόνο όταν λέμε εναρκτήριο λάκτισμα, ξέρεις ο αγώνας όταν ξεκινάει. Ναι. Όλοι έχουν μια ελπίδα να τον κερδίσουν τον αγώνα, αλλά πάντα υπάρχει η πιθανότητα να τον χάσει τον αγώνα. Ναι, γι' αυτό. Εντάξει. Αν δεν είναι στημένος ο αγώνας. Ναι, όχι, επειδή λέμε είμαστε τώρα στην αρχή, θα δείτε και αυτό. Λέω, μπορεί και να χάσει. Ναι, εντάξει. Είναι αυτό που λέμε καμιά φορά, ό,τι φουσκώνει, ξεφουσκώνει. Τέλος πάντων, αυτή η άποψη νομίζω. Καλό βράδυ, Ηλία. Καληνύχτα, Σπύρο, καληνύχτα σε όλους. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε για την προσοχή σας. Καλό βράδυ.